Καλώς ήρθατε λοιπόν στην εφαρμογή Journey App, η οποία είναι για τον τουριστικό κλάδο. Αρχικά βλέπουμε όλα τα πακέτα που έχουν προσφερθεί από τουριστικά γραφεία και επιλέγοντας κάποιο από αυτά μας πλοηγεί στην πόλη στην οποία υπάρχει το πακέτο. Πατώντας πάνω στις πινέζες βλέπουμε που πατήσαμε, σε ποια πόλη και για πόσες μέρες προσφέρεται αυτό το πακέτο. Στη συνέχεια έχουμε τη σελίδα με τα ταξίδια, μπορούμε να εισάγουμε ένα καινούριο ταξίδι και κάτω βλέπουμε τα ταξίδια που έχουν εισαχθεί ήδη. Υπάρχει επιλογή Edit, στην οποία μπορούμε να κάνουμε κάποια αλλαγή. Υπάρχει η εντολή διαγραφής, Delete, και με το Insert μπορούμε να εισάγουμε μια νέα τιμή. Με το Clear καθαρίζουμε τα πεδία. Ομοίως και για τα τουριστικά γραφεία μπορούμε να εισάγουμε μια νέα εγγραφή. Για παράδειγμα, John Travel, στην οδό Τσιμισκή 66. Μας εμφανίζεται ένα notification, το οποίο μας λέει ότι έχει μπει ένα καινούριο τουριστικό γραφείο, το οποίο το βλέπουμε, είναι τελευταίο στη λίστα. Μπορούμε να κάνουμε edit και μπορούμε να το σβήσουμε με αυτόν τον τρόπο. Εδώ. Ομοίως και για τα τουριστικά πακέτα, εδώ πέρα μας εμφανίζει ποια τουριστικά γραφεία έχουν εισαχθεί ήδη και ποιες πόλεις έχουν εισαχθεί, έτσι ώστε να μην κάνει λάθος κάποιος χρήστης και βάλει κάποια πόλη που δεν υπάρχει. Παρακάτω εισάγουμε την ημερομηνία και την τιμή. Με τον ίδιο τρόπο υπάρχει η λειτουργία του Edit και του Delete. Για τους customers οι οποίοι βρίσκονται στην απομακρυσμένη Firestore, μπορούμε επίσης να κάνουμε τις λειτουργίες Update, Delete και Insert. Μπορούμε να δούμε ότι η εφαρμογή μας λειτουργεί και σε Landscape, χωρίς να επηρεάζεται καθόλου η λειτουργικότητά της. Και κλείνοντας, πάμε στην επιλογή Search, όπου μας εμφανίζονται 6 βασικά ερωτήματα. Τα 3 αφορά την τοπική βάση και τα 3 την απομακρυσμένη Firestore. Εδώ πέρα βλέπουμε τα πιο πολυσύχναστα ξενοδοχεία, τους 5 καλύτερους πελάτες μας και τα πιο φτηνά ταξίδια μας. Ακόμα στο About μπορούμε να δούμε κάποια στοιχεία hardware του κινητού μας και την έκδοση της εφαρμογής. Ευχαριστούμε λοιπόν